Την επόμενη φορά δώσ' μου ένα κρεβάτι να έχω πάνω το κεφάλι μου. Μια ντουλάπα. Μυστικό, όχι καλέ. Είναι απλά δύο καλά quote, έτσι. Είναι πως... Για πες, σε δυσκολεύει λίγο. Ναι. Ποιος είναι ο έξυπνος από τους δύο, ρε? No, I don't ask for money. We give money. Λοιπόν, σε ποιο παγκόσμιο κύπελλο έδωσε ο Ζινεντίν Ζιντάν την περίφημη κουτουλιά στον Μάρκο Ματεράτσι? Ξέρεις τι, νιώθω ότι τα 10 ευρώ είναι που δίνω το κορμί μου. Δίνουμε αγκαλιές, 10 ευρώ. Donation. Θες, όχι. Την επόμενη φορά δώσ' μου ένα κρεβάτι να έχω πάνω το κεφάλι μου. Μια ντουλάπα. Θες να παίξεις? Donation. Θέλεις? Μια αγκαλιά. Donation 10 ευρώ στη φλόγα. 10 ευρώ στη φλόγα. Και άμα θέλεις, παίζεις ένα παιχνίδι, quiz και 10 ευρώ pay safe. Σε σένα. Θες ένα δεκαρικάκι pay safe. Άκου. Μια αγκαλιά είναι 10 ευρώ donation. Τα δίνουμε εμείς στη φλόγα. Αν θες να παίξεις και ένα quiz, Έλα. σου δίνω και ένα δεκαρικάκι pay safe. Ευχαριστώ. Είσαι εντάξει? Προς τώρα. Thank you so much, bro. You're the best. Είδα ότι κάνατε... Μαλάκες, μόνο άντρες, Μπράβο ρε. Τι στον Μπούτσο, δεν έχω μια γυναίκα. Πάρε για αυτόν. Τι είστε, φίλοι? Όχι, το English. Yeah, man, of course. Where are you from? Hag. Georgia. Hag. Hag. Θα πάμε Hag. Hag. My friend. 10 euros. We're friends now. You just donated 10 euros to Floga. If you want, you can participate in a quiz and I'll give you 10 bucks. Sorry, I just can't speak English. It's okay, I'll help you. If you want. You're good? Okay, bro, thank you. Thank you so much, man. You're good. Να είσαι καλά, φίλε. Καλή όρεξη, Σε ζηλεύω, man. Μπαϊρακτάρι. Όχι, ρε. Ξέρεις τι, νιώθω ότι τα 10 ευρώ είναι που δίνω το κορμί μου. 10 ευρώ και σου κάθομαι. Καλά, είμαι εύκολος γενικά. All hugs, man, hugs. 10 euros. Μ' αρέσει που κάνουν τέτοιο. Λες και δίνω σκατά. Μια αγκαλιά, donation 10 ευρώ. Κάνουμε στη φλόγα. Μάλιστα. Αυτό το μεγάλο 2026 λες έναν άνθρωπο ότι μια αγκαλιά isn't με 10 ευρώ που δίνουμε στη φλόγα και σου λέει Klein Mind και τι κάνει και η φλόγα κάνει, ξέρεις. Εντάξει, τώρα θα κάνω δικέφαλο. Ωραία, μπρο. Χθες είχα άπερ, μαλάκα. Μυστικό, όχι καλέ, είναι απλά δύο καλά quote, έτσι. Είναι expression positivity, that's it, ξέρω. Αυτό, για να γελάσεις. Δεν το πίστευα, ευχαριστώ. Ναι, γι' αυτό. Ευχαριστώ. Έτσι, ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, να είστε καλά, να είστε καλά. Free hugs. Κάνουμε donation. Μιλάω ελληνικά. We're just donating money. So, for Floga, have you heard Floga? It's for children that have like some disabilities or don't have, you know, like their health right or anything. Come on, man, you only take cash. No, I don't ask you for money. We give money Why do you give money? because we want to help. It's for charity. And if you want, you can actually like play a quiz with us, 3-question quiz, where I can give you like 10 bucks with PaySafe. And what kind of questions? I'm gonna help you with everything. Or Like, we can do your portrait, your professional portrait in under 5 minutes. Okay. And Yeah. we I'll 10 euros to Floga. yeah. You just share love and we help the kids. Okay, I'm in. Okay, Alright. let's go. Διακόπτουμε τη ροή του προγράμματός μας, καθώς με ενημερώνω από το control ότι η Windowy είναι εδώ για να σου βοηθήσει έμπρακτα να γεμίσεις καινούργιες εμπειρίες και αναμνήσεις. Θέλεις συναυλίες, θέλεις πάρτι, θέλεις fast food, θέλεις εστιατόρια, οτιδήποτε και αν θελήσεις, η Windowy είναι εκεί για εσένα. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να κατεβάσεις την εφαρμογή και ποιος ξέρει, ίσως στην επόμενη σου έξοδο να έχεις και μια μικρή έκπτωση. Εγώ απλά το λέω.
Λοιπόν, παιδιά, έχουμε άλλο ένα challenge στο οποίο θα πρέπει να κάνω το πορτρέτο της. Your name? Yasmin. Yasmin. Yes. Θα πρέπει να κάνω το πορτρέτο της μέσα σε 5 λεπτά. Και μόλις τελειώσει το πορτρέτο, θα έχουμε και το τελικό αποτέλεσμα για να δούμε τι ακριβώς έχω κάνει. Είμαι κάκιστος όσον αφορά τη ζωγραφική. Πάμε να δούμε τι μπορώ να κάνω. Ωραία, πάμε. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, πρέπει να δω από πίσω. Λοιπόν, μάγκες, εδώ πέρα θα δείτε το πρώτο στάδιο του Parkinson, πώς είναι. Είναι το humiliation ritual. Yasmin, tell us something about you. Where are you from? I'm from Algeria. Algeria, okay. I've been Where living you- in Greece for the past 3 years. Oh, alright. Yeah. That's for like job. What do you do? For now, I work with the trading platform. With what? With the trading platform. Oh, so what do you do exactly? We're a broker, basically. Stockbroker, like. Yeah. Alright. You know, like- stock market. It's like the pursuit of happiness type thing. Me personally, am I pursuing happiness? Yeah, I think No, so. the movie. Have you seen the movie? Yes. Oh, yeah. But it was a long time ago. But by the way, I have to rewatch it. Yeah. Yeah. I like Will Smith. Μάγκες, είμαι κάκιστος στη ζωγραφική. Θα κάνω κάτι και καλά cartoon type shit. Γιατί είμαι πάρα πολύ κακός. Were you born in Algeria or Yes, I was born in Algiers. where? I was born in Algiers. It's the capital. The capital. Yes. Παναγία, Why did you ask me about the Pursuit of Happiness movie? Yeah, because he was like a stockbroker. Yeah, I know. You know, you're just going to another country. You're just on your own path. You know? Yes. That's why. Man, I'm so bad at this. I'm so sorry in advance. Me. I'm just so bad at this. I'm so No, no, sorry. I have faith in you. Nah, don't. I wouldn't. Okay. I wouldn't. I made your Do I song. have like to stand still? No, I don't care. I can move. I just have a picture in my head. Okay. You know, at the same time, just asking you questions like, Okay. Can you add wings? yeah, I'm gonna do everything. Yeah. Okay. This is what I'm aiming for. I don't know how to make hands. How do you even make wings? Like, How do we what? how do you even make wings? Wings. Appear I like. don't know, man. Why are you asking me? Improvise, yeah. Surprise me. Is he talented? Just give me my time, man. Okay. Take your time. Take your time. Oh my god, I'm so bad at this. Oh, so. Yeah. It's over. 5 minutes. Oh, wait, man, come on, man. So, this is. Αυτό I είναι have το. one wing. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Αυτό και καλά που πίσω είναι το συντριβάνι. Έτσι, όλο αυτό εδώ πέρα είναι το νερό και καλά που πλατσουρίζει. Αν το δείτε πολύ καλά, πλατσουρίζει τώρα. Και αυτό είναι η Γιασμίν, επειδή είναι τόσο όμορφη και έχει ωραία μαλλιά και έχει, της έχω βάλει. Αυτό εδώ πέρα είναι φωτοστέφανο. Αυτό εδώ είναι φωτοστέφανο και έτσι έχω βάλει και τέτοιο. Αλλά προσέξτε, στα πόδια δεν έχω βάλει τέτοια πόδια κανονικά και παπούτσια, έχω βάλει καρδιές. Okay. Let's reveal it. So this is this. Oh, wait. This is what I made. So this is you. This is the fountain behind you. So all this is just water splashing around. You know. This is your beautiful hair that you have. Wow. Yeah. These are your wings. It was at the last second, so What? I couldn't like. Where are the wings? Sorry. These two things are the wings. Yeah. And this is what the angels have above their head. Yeah. You know, and these are your feet. Like, I didn't put you shoes. I put you like a pair of hearts. You know. Oh. Yeah, I was just like improvising. Okay. Do you like it? No. This. What I was saying. What I was saying. 0. Definitely not a 10. But like for my effort.
For the effort, yeah, Because- yeah. Don't do effort. Just try to do effort in something else. Okay, I'm being mean. No, this It's problem. a 5. It's a 5 Yes. average. Yes. Right? So she's lying. So yeah, she's lying. It's like a 0. But this is the best I could, man. I'm just terrible at this. No. I'm good. I'm good at maths. Like, come on. Okay, we just have to burn Is it. Yeah, burn it. Yeah, there's a fun. Well, no, I'm kidding. Really, the effort, everything you guys are doing is amazing. Yeah. Helping the kids, Yeah, all and of that everything, is what matters. This is the point. Yeah. I'm just terrible at this. Just but don't show this to the we're kids. like terrible for a good cause. Yes, Okay, yes, definitely. so thank Just you don't so- show it to the kids. Yeah. So you want us to send it to the kids? No, definitely not. No. This is, yeah, it should be You can keep not it seen. to remember. Yeah. Me. And your coach. Yes. Yeah, oh my god. Oh my Would you god. like to sign it? Yes, of please course. sign Yeah. it. Put your name. Yeah, when I become an artist, Exactly. it's gonna cost This a lot. is gonna worth something. Million, Millions. billion. Yeah. Yeah, man, come on. I'm gonna sign it by full name, Okay. just in case. This is for you. So let's reveal it full. Yes. Perfect. Yeah. See the resemblance? My hair. Look at my hair. Yasmin, thank you ruined so the much. best thing Thank you I so have. much for helping us. No, thank you You're so guys. kind. Thank you so much. Thank you. Thank Thank you. you. Take care of you. Είμαι εδώ σήμερα με τον φίλο μου. Γιάννη. Είμαι εδώ πέρα με τον Γιάννη. Θα του δώσω τώρα 5 κατηγορίες από τις οποίες θα πρέπει να επιλέξει μία. Για κάθε σωστή απάντηση έχουμε και 5 ευρώ στον κουμπαρά. Πάμε. Λοιπόν, οι 5 κατηγορίες είναι τεχνολογία, τηλεόραση, μουσική, gaming και μουντιάλ. Μουντιάλ. Πάμε μουντιάλ. Ρονάλντο ή Μέση. Ρονάλντο. Ό,τι είπε. Λοιπόν, σε ποιο παγκόσμιο κύπελο έδωσε ο Ζινεντίν Ζιντάν την περίφημη κουτουλιά στον Μάρκο Ματεράτσι. 2002-2006, θα πω 2006. Α, ωραίος. Λοιπόν, έχουμε την πρώτη σωστή απάντηση. Από τις πιο επικές στιγμές του Μουντιάλ ever, μάγκες. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από αυτό. Ίσως η Γαλλία να μπορούσε να το πάρει με Ζιντάν. Πάμε στην επόμενη. Ποιο τραγούδι της Σακύρα έγινε ο απόλυτος ύμνος Λα, λα, του λα. Μουντιάλ το 10. Hips don't lie, la la la, waka waka ή whenever wherever. Waka waka. Έχουμε τη δεύτερη σωστή απάντηση, άλλα 5 ευρώ στον κουμπαρά. Έχουμε φτάσει εσύ στα 10. Ο Μπρο πήγε να λούσει. Και η τρίτη ερώτηση είναι στον ιστορικό ημιτελικό του Μουντιάλ του 2014 που η Γερμανία συνέτρεψε τη Βραζιλία με 7-1. Ποιος Βραζιλιάνος σκόραρε το μοναδικό γκολ της Σελεσάο στο 90. Α ο Νεϊμάρ, Β ο Όσκαρ ή Γ ο Φρεντ και ο Νταβίτ Λουίς. Το ξέρω το Όσκαρ. Το ξέρεις ο Όσκαρ. Έχουμε εδώ πέρα ποσφαιρέο. Μάνα. Και έχουμε 3 στα 3, μάγκες. Έχουμε 15 ευρώ αισίως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γιάννη. Εμείς. Μπορείτε να τσεκάρετε επίσης και υλικό και content το οποίο κάνει ο ίδιος. Κάνει πάρα πολύ ωραία δουλειά. Απλά το λέω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Γιάννη, να είσαι καλά. Να είσαι καλά, φίλε μου. Λοιπόν, φίλε μου, το όνομά σου. Αντρέας. Χάρηκα, Αντρέα, εγώ είμαι ο Τρίφωνας. Το challenge για τον Αντρέα, για να μπορεί να πάρει και το δεκαρικάκι εκείνος, αλλά και να βοηθήσουμε και τη φλόγα, είναι να μου βάλει εδώ πέρα κρίκους. Το άθροισμά του θα πρέπει να βγει πάνω από 50. Αυτό το challenge πρέπει να το πραγματοποιήσει μέσα σε 1 λεπτό. Οπότε πάμε να δούμε αν ο Αντρέας έχει τα κάκαλα να το κάνει. Πάμε. Πάμε, βάλει ένα μήτρα εδώ πάνω. Ω! Όπα ρε. Δεν πειράζει, δεν πάμε. Όχι, μπρο, όχι εμένα. Όπα, άρε. Αυτό είναι average Cristiano fan, φίλε. Μου είπε ότι το αρέσει ο Cristiano. Μπρο, δεν ξέρω. Μπρο, βάλε. 36, πάρε. 46, κάτι λίγο, έτσι μικρό έτσι, για πλάκα, όχι εμένα, μπρο, πάμε. Τέλος. Άντε, γεια. Αυτό είναι ο αδερφός μου, ο Αντρέας, εδώ πέρα βλέπεις, δεν έχω καν χέρια, τίποτα. Ωστόσο, φιλαράκι μου, το δεκαρικάκι σου είναι δικό σου. Είσαι μάγκας. Μπορείς να παίξεις φρούτα, να τα παιδίσεις όπου θέλεις. Όλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, αδερφέ μου, να είσαι καλά, ρε φίλε. Λοιπόν, μάγκες μου, κατηγορία, πού είμαστε δυνατοί. Gaming, ωραία, πάμε μια gaming. Λοιπόν, πώς λεγόταν τα μικρά ψηφιακά κατοικίδια σε σχήμα αυγού που έπρεπε να τα ταΐζεις. Fairbis, Tamagotchi, Digimon ή Pokédex. Νομίζω το β'. Νομίζω. Για πες, σε δυσκολεύει λίγο. Ναι. Ποιος είναι ο έξυπνος από τους δύο, ρε? Το Furby το ξέρω, δεν είναι. Ο Fairbis δεν είναι, οπότε πάμε με την μέθοδο των τριών, πάμε. Ναι. Fairbis δεν σου λέει κάτι, κλαίμα είναι αυτό. Όχι, αυτό το βγάζουμε. Tamagotchi δεν σου λέει κάτι, ρε φίλε. Αυτό. κάτι μου θυμίζει. Κάτι σου θυμίζει, ναι, Tamagotchi. Tamagotchi. Οπότε κλειδώνω Tamagotchi, το κλείδωσα πριν καν απαντήσεις. 1 στα 1.
Έτσι, χαλαρά, ήρεμα, ήπια. Δεν είναι κάτι. Συνεχίζουμε μαζί. Δεύτερη ερώτηση είναι: ποιο mobile παιχνίδι προκάλεσε παγκόσμια φρενίτιδα το καλοκαίρι του 2016? Fortnite, Minecraft, Pokemon Go ή Clash Royale? Έχουμε και τη βοήθεια του κοινού, κάποιος ακούστηκε εκεί, ένα κυπαρίσι 2 μέτρα. Το 16. Αυτό τότε δεν ήταν που είχε βγει ο πιτσιρικάς με το Pokemon Go. Ναι, τότε πρέπει να ήταν. I love Pokemon Go, baby. Αυτό το Pokemon Go. Μπράβο ρε μάγκες, 2 στα 3 σωστά. Άπεχτη διάδα έχω. Και στο παιχνίδι Among Us, πώς λέγεται αυτός που προσπαθεί να κρυφά, να σαμποτάρει το πλήρωμα? Είναι ο hacker, ο traitor, ο impostor ή ο SAS? Εντάξει, αυτό είναι Βλέπατε τέτοιο sideman και τέτοιο που ανεβάζανε? Τι? Βλέπατε τέτοιο sideman που ανεβάζανε? Όχι. Καλά, δείτε το Μάγκη τσεκάρετε, το έχουν λιώσει. Οπότε πάμε impostor. 3 στα 3 πανεύκολα. Και επειδή πήρατε και μέρος σε αυτό το κουιζάκι, θα σας δώσω τώρα και ένα δεκαρικάκι pay safe να το μοιραστείτε, να φάτε ένα σουβλάκι. Γιατί πλέον στην σημερινή οικονομία μόνο 2 σουβλάκια μπορεί να φας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάγκες. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλό βράδυ. Ρονάλντο ή Μέση, ρε? Τώρα πλέον Μέση. Εντάξει, καλή συνέχεια, ρε. Λοιπόν, Μάγκες μου, επειδή όπως σας είπα, κερδίζουμε όλοι. Έχουμε μαζέψει 250 ευρώ, τα οποία θα τα καταθέσουμε στην φλόγα για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά που όντως έχουν ανάγκη και όχι κάτι ανέρεγους σαν εμένα. Ταυτοχρόνως, όπως ανέφερα στην αρχή του βίντεο, 250 ευρώ θα ματσαριστούν και θα γίνουν giveaway. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι ένα subscribe στο κανάλι μας, εδώ πέρα από κάτω στο YouTube. Θα πρέπει να μας κάνεις ένα follow στο Instagram μας και θα πρέπει να μας αφήσεις ένα σχόλιο με mention κάτω έναν φίλο σου οτιδήποτε για να μπορείς να πάρεις μέρος στο giveaway στο οποίο σου δίνουμε 250 ευρώ κασερικάς μετρητά. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το μεταφράσω, το παιδί έχει τρελαθεί. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Κάντε ένα like, ένα subscribe, σχόλιο, οτιδήποτε βοηθάει πάρα πολύ το κανάλι. Θα σας δώσω το επόμενο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας αγαπούμε πάρα πολύ.